Αγαπημένοι μου δάσκαλε, αγαπητοί μου συνεργάτες, αγαπητοί μου συναπόφοιτοι και φίλοι, ευτύχησα να ζήσω τον κύριο Ματιάτο με 3 ιδιότητες. Σαν καθηγητή μου, σαν συνάδελφό μου και σαν πολύτιμο και βασικό συνεργάτη μου στη διοίκηση του σχολείου. Με θυμάστε, κύριε Ματιάτε, σαν μαθητή σας? Εγώ θα σας θυμάμαι πάντα. Μου προσφέρατε ωριμότητα, αρχές και γνώσεις. Μπορεί να μην θυμόμαστε ιστορικά πρόσωπα, αλλά τους καλούς μας δασκάλους δεν τους ξεχνάμε ποτέ. Θυμάστε τα πρώτα διδακτικά μου βήματα, πόσο σωστά με καθοδηγήσατε και πόσο εύστοχα με μοιήσατε στη γραφειοκρατία, ειδικά του Λυκείου. Θυμάστε, κύριε Ματιάτε, τις φιλανθρωπικές εξορμήσεις, όπως στη Σπαρτιά, για παράδειγμα. Ώρες με ζώα στην ορεινή Αχαΐα. Αγαπητοί μου, θέλω να γνωρίζετε ότι ο Γιάννης Ματιάτος, όπως και άλλοι κορυφαίοι συνεργάτες των εκπαιδευτηρίων Ζηρίδη, κράτησε το σχολείο το 1970 και το 1971, όταν λόγω της ασθένειας του Γεωργίου Ζηρίδη υπήρξε κενό στη διοίκηση. Αυτοί έδωσαν τη δυνατότητα στην παράδοση να συνεχιστεί. Σας ευχαριστώ πολύ, μεγάλοι μου δάσκαλοι, γιατί γαλουχίσατε μαζί με άξιους συνεργάτες χιλιάδες αποφύτους με το πνεύμα των εκπαιδευτηρίων Ζηρίδη και που με το ήθος και το κύριο σας συμβάλλατε στην ανύψωση της εκπαίδευσης. Αν έπρεπε να σας χαρακτηρίσω, 3 λέξεις προκύπτουν αυθόρμητα. Ήσασταν και είστε ανθρώπινος, προσινής, αδέκαστος. Δάσκαλέ μου, με το προσήκοντα σεβασμό, σας ευχαριστώ για την πολύπλευρα πολύτιμη συνεισφορά σας σε μένα, αλλά και για τις 4 δεκαετίες ουσιαστικής προσφοράς στην παιδεία του τόπου μας.